Jumping, yes. I love this game. How do you know? Μίλτο. Mm-hmm. Έχω μια ιδέα για την World Athletics. Okay. Για ένα νέο αγωνισμό Για πες. του Στίβου. Και νομίζω ότι σε αυτό θα ήσουν πολύ καλός. Mm-hmm. Αν είναι το άλμα εις μήκος ακριβίας. Αλλά μη σβήκω ακριβιάς. Σαν ένα video game. Όπου ποιος είναι πιο κοντά στην επίδοση που θα διαλέξουνε. Όπως το Jumping. Jumping, yes. I love this game. How do you know? Το ξέρω. Το ξέρω, το αγαπώ αυτό το game, το αγαπώ. Ναι, Θα ήσουν πολύ καλός. θα είμαι πολύ καλός, ναι. Μπορώ να στοχεύσω καλά κάποια άλματα. Ναι. Αν ο στόχος είναι το ελληνικό ρεκόρ. Αυτό είναι λίγο δύσκολο γιατί πρέπει να είσαι σε πολύ καλή κατάσταση, αλλά σε πιο χαμηλά άλματα Αχα. θα ήμουν καλός σε αυτό το. Αν μου λέγεις 8.30 θα ήμουν κοντά. Ή 8.10, 8.20 εκεί. Είναι καλή ιδέα, γιατί η World Athletics πάντα έχει νέες ιδέες για το μέλλον. Αυτό τι λες? Δεν νομίζω ότι είναι καλή ιδέα, αλλά στον προκριματικό συνήθως αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Να είμαστε πιο κοντά στο qualifying mark. Ναι. Άρα είναι κάπως στο προκριματικός έτσι. Για μένα, έτσι το σκέφτομαι εγώ. Okay.